να δούμε τις βιωματικές εμπειρίες ανθρώπων που συμμετέχουν στις συνεργατικές κοινότητες. Είναι ενεργοί εκπαιδευτικοί. Ο κύριος ο Πέτρος Σταυρόπουλος, εκπαιδευτικός του Πειραματικού Γυμνασίου Πανεπιστημίου Πατρών, και η κυρία Κουνάβη Ευαγγελία, εκπαιδευτικός του Πρώτου Γενικού Λυκείου Πατρών. Θα περάσω το λόγο στον κύριο Σταυρόπουλο να μας πει τις εμπειρίες του και πώς ανέπτυξε μια καλή πρακτική. Και στη συνέχεια... Μιλήστε, ναι. Okay. Έχετε το λόγο. Ωραία. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα σε όλους τους συναδέλφους, στον κύριο Περιφερειακό, στην κυρία Υπουργό, στους κύριους συντονιστές, σε όλους. Ονομάζομαι Πέτρος Σταυρόπουλος, να κάνω share την παρουσίασή μου. Θέλετε? Ναι. Ωραία. Ονομάζομαι Πέτρος Σταυρόπουλος, είμαι ο εκπαιδευτικός πληροφορικής στο Πειραματικό Γυμνάσιο του Πανεπιστημίου Πατρών και αυτό που θα σας παρουσιάσω είναι μια πρακτική που έκανα πριν από 2 χρόνια περίπου στα χνάρια του Πυθαγόρα, λέγεται, και αφορά μια STEM προσέγγιση για το πώς μπορούμε να κάνουμε το Πυθαγόριο θεώρημα μέσω αυτής της προσέγγισης. Είμαι και εγώ ένας από τους εκπαιδευτικούς, ο οποίος ανέβασα αυτή τη δραστηριότητα που είχα κάνει πριν από 2 χρόνια, την ανέβασα πριν από 6 μήνες περίπου στην πλατφόρμα STEM Monedu. Την είδε περισσότερος κόσμος, επομένως έχω να προτείνω προς τους συναδέλφους ότι οτιδήποτε κάνουν ή τέλος πάντων ότι έχει σχέση με το STEM θα πρέπει να το ανεβάζουν, διότι είναι σίγουρα καλές δουλειές και όλες οι STEM δουλειές προσφέρουν το κάτι παραπάνω προς τους μαθητές μας. Η συγκεκριμένη εφαρμογή τώρα πραγματοποιήθηκε στο Πειραματικό Δημοτικό Σχολείο του Πανεπιστημίου Πατρών που ήμουνα πριν από 2 χρόνια. Στο πλαίσιο του Εράσμους που τρέχαμε τότε στο σχολείο μας και ονομαζόταν Learning with the Arts. Κατά τη φιλοξενία των σχολείων, όταν είχαν έρθει δηλαδή τα φιλοξενούμενα σχολεία στην Πάτρα, στο σχολείο μας, και το παρακολούθησαν 20 μαθητές από 7 διαφορετικές χώρες, από την Πολωνία, την Πορτογαλία, την Ισπανία, τη Φιλανδία, τη Ρουμανία, την Ιταλία και τη Γερμανία. Η διάρκεια του ήταν 2 ώρες, αλλά πιστεύω ότι χρειαζόταν παραπάνω. Αλλά επειδή ήταν στα πλαίσια του προγράμματος και δεν είχαμε αρκετό χρόνο προκειμένου να γίνει, πιστεύω θα χρειαζόταν τουλάχιστον 1 τετράωρο για να γίνει σωστά αυτή η εφαρμογή. Τα εκπαιδευτικά αντικείμενα τώρα της συγκεκριμένης εφαρμογής αφορούσαν τα μαθηματικά, καθώς ήταν μια διδασκαλία του Πυθαγορείου θεωρήματος. Να πω ότι τα παιδιά στα οποία επενδυθήκαμε ήταν παιδιά 5ης, 6ης και μπορεί και κάποια από αυτά να ήταν και 1η γυμνασίου, γιατί στα ευρωπαϊκά σχολεία έχουν και λίγο διαφορετικές διαβαθμίσεις. Αφορούσε την πληροφορική, γιατί τα παιδιά θα προγραμμάτιζαν το ρομπότ, ένα ρομποτάκι που τους παρήχαμε. Αφορούσε εκπαιδευτική ρομποτική, αφορούσε γεωμετρία και ιστορία, καθώς εμπλέκαμε και όλους αυτούς τους αρχαίους φιλόσοφους, τον Πυθαγόρα καθώς και τον Αρχιμίδη σε κάποιο σημείο της παρουσίασής μας. Αρχικά παρουσιάσαμε το Πυθαγόριο θεώρημα, είπαμε για τον Πυθαγόρα, πολλά παιδιά δεν γνώριζαν καν την ύπαρξή του. Δώσαμε παραδείγματα για το πώς μπορούμε να υπολογίσουμε την υποτείνουσα όταν ξέρουμε τις 2 κάθετες πλευρές και στη συνέχεια δώσαμε φύλλα εργασίας για να εφαρμόσουν τη θεωρία πάνω σε πολύ συγκεκριμένα παραδείγματα. Στη συνέχεια δείξαμε στα παιδιά κάποια πράγματα για το LEGO EV3 Educational Robotic Kit, γιατί τα περισσότερα από αυτά δεν το είχαν ξαναχρησιμοποιήσει, επομένως έπρεπε να γίνει μια εισαγωγική παρουσίαση. Τους δείξαμε και το ολοκληρωμένο προγραμματιστικό περιβάλλον το οποίο παρέχεται μαζί με το ρομποτικό kit και επίσης τους δείξαμε και για το πώς μπορούν μέσω της όταν γνωρίζουμε τη διάμετρο ενός κύκλου μέσω ενός παραδείγματος που είχαμε φτιάξει στο GeoGebra για το πώς μπορούμε να υπολογίσουμε την απόσταση που θα διανύσει ένα ρομπότ όταν γνωρίζουμε το πόσες περιστροφές θα κάνει η ρόδα του και το πόσο είναι η διάμετρος της ρόδας αυτής. Εδώ σε αυτό το σημείο φαίνεται και πώς το δείξαμε. Βέβαια ήταν
ένα GIF που είχαμε βάλει και ήταν κινούμενο. Τώρα, στη συνέχεια οι μαθητές εργάστηκαν σε ομάδες, τους δώσαμε 2 EV3 που είχαμε στο σχολείο. Τα ρομπότ βέβαια τα είχαν κατασκευάσει οι μαθητές του ομίλου ρομποτικής που κάναμε εκείνη τη χρονιά στο πειραματικό δημοτικό του Πανεπιστημίου Πατρών. Τα ρομπότ μπορούσαν να γράψουν πάνω σε χαρτί με μια ειδική κατασκευή που μπορούσε να κρατήσει ένα μαρκαδόρο. Εδώ φαίνεται, δεν ξέρω αν το βλέπετε καλά. Και το ρομπότ επίσης είχε τη δυνατότητα να σηκώσει και το μαρκαδόρο και να τον να μπορεί να σηκώσει, δηλαδή να προχωράει χωρίς να γράφει, αλλά να προχωράει και γράφοντας όταν κατέβαζε το μαρκαδόρο. Στις ομάδες παρήχαμε επίσης φύλλα Α3 με σχεδιασμένες τις κάθετες γραμμές ενός τριγώνου και χάρακες για να τις μετρήσουν. Το ρομπότ συνοδευόταν από πρόγραμμα το οποίο είχαν πάλι αναπτύξει οι μαθητές του σχολείου μας, του ομίλου ρομποτικής, και η είσοδος του προγράμματος ήταν τα μήκη των κάθετων πλευρών και το πρόγραμμα εφάρμοζε το Πυθαγόριο θεώρημα και υπολόγιζε το μήκος της υποτείνουσας. Η έξοδος τώρα του προγράμματος ήταν η κίνηση του ρομπότ για απόσταση ίση με το μήκος της υποτείνουσας. Επομένως, οι μαθητές αυτό που έκαναν ήταν να μετρήσουν τις κάθετες γραμμές που είχαμε σχεδιάσει πάνω στα φύλλα Α3 που τους είχαμε δώσει. Εισήγαγαν τις τιμές αυτές που μέτρησαν σαν είσοδο στο πρόγραμμα, στη συνέχεια κατέβασαν το πρόγραμμα στο ρομπότ και απλά τα τοποθέτησαν στην αρχή, όπως φαίνεται και στις φωτογραφίες, στην αρχή της υποτείνουσας, σε αυτό το σημείο που θα ξεκινούσε να σχεδιάζει το ρομπότ, και απλά πάτησαν το play και είδαν, όπως αναμενόταν, ότι σχεδίαζε μια ευθεία η οποία ήταν ακριβώς όσο θα έπρεπε, δηλαδή όσο ήταν το μήκος της υποτείνουσας, σύμφωνα με το Πυθαγόριο θεώρημα. Θέλαμε δηλαδή να δώσουμε στα παιδιά ότι τα μαθηματικά δεν είναι θεωρητικά πράγματα, ότι μπορούν να μας χρησιμεύσουν σε πράγματα που μπορούν να εφαρμοστούν στον πραγματικό κόσμο. Αυτό ήταν μια πειραματική διαδικασία που κάναμε εκεί, αλλά πολύ εύκολα θα μπορούσε να εφαρμοστεί σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση του πραγματικού κόσμου. Τα αποτελέσματα τα μαθησιακά ήταν ότι οι μαθητές ήταν σίγουρα ενθουσιασμένοι. Πήραμε πολύ θετική ανατροφοδότηση και από τους εκπαιδευτικούς, οι οποίοι παρακολούθησαν και είδαν από διάφορες χώρες, από αυτές τις χώρες που είπαμε, που παρακολούθησαν τη δράση αυτή. Τα προβλήματα ήταν ότι υπήρχαν διαφορετικά επίπεδα γνώσεων στα μαθηματικά λόγω του ότι ήταν από Εράσμους πρόγραμμα και τα παιδιά ήταν από διάφορες χώρες. Και επίσης υπήρχαν και διαφορετικά επίπεδα χρήσης στην αγγλική γλώσσα. Επομένως, κάποια παιδιά ίσως δεν καταλάβαιναν και πάρα πολύ καλά. Εδώ είναι κάποιες φωτογραφίες από τη συγκεκριμένη δράση, την οποία είχαν κάνει το 2019 ή 2018, αν δεν απατώμε. Αυτό που θα ήθελα και εγώ να προσθέσω είναι ότι προς τους συναδέλφους είναι ότι δοκιμάστε το STEM, δίνει πράγματα και προς τα παιδιά, αλλά είναι και κάτι που αυξάνει την αυτοπεποίθηση μέσα στην τάξη και για τον εκπαιδευτικό, κατά τη γνώμη μου, και σίγουρα προσφέρει αυτή η διεπιστημονικότητα το κάτι παραπάνω στο μάθημά μας. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε. Θα μας πει τις εμπειρίες της και η κυρία Κουνάβη, την οποία περνάω το λόγο και το ρόλο. Κυρία Κουνάβη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ονομάζομαι Ευαγγελία Κουνάβη. Είμαι εκπαιδευτικός του πρότυπου Γενικού Λυκείου Πατρών και συνεργάτης με εκπαιδευτική και εγώ έχουμε τη χαρά να σας παρουσιάσουμε το έργο «Οραματισμοί του μέλλοντος, διήγημα επιστημονικής φαντασίας». Στο συγκεκριμένο έργο συνεργαστήκαμε δύο όμιλοι αριστείας και δημιουργικότητας, ο όμιλος «Το θέατρο από τη θεωρία στην πράξη» και ο όμιλος πληροφορικής, όπου εκεί διδασκόμαστε προγραμματισμό Java, C++, Python και εφαρμογή τους στη ρομποτική. Οι όμιλοι είναι θεσμοθετημένοι σε εκπαιδευτικές δομές που λειτουργούν στα πρότυπα πειραματικά σχολεία της Ελλάδας, πέρα από το κανονικό ωράριο των σχολείων και σκοπό έχουν την πρόθεση της γνώσης και των ιδιαίτερων ικανοτήτων
των μαθητών μας. Το συγκεκριμένο έργο, το υπόβαθρο γνώσεων των μαθητών των δύο μήλων και των υλικών που είχαμε κατασκευάσει από προηγούμενες χρονιές, τους έδωσε τη δυνατότητα να εμπνευστούν και να υλοποιήσουν το συγκεκριμένο έργο. Δηλαδή, ένα ρομπότ σε ρόλο ηθοποιού, σε μια χριστουγεννιάτικη θεατρική παράσταση, Φρικαντέλα, η μάγισσα που μισούσε τα κάλαντα. Εδώ δηλαδή είχαμε προκατασκευάσει ένα ρομπότ EVE 3 Lego Mindstorm. Μέσα σε αυτό το ρομπότ είχαμε περάσει το προγραμματιστικό περιβάλλον Eclipse, με τη βοήθεια του προγραμματιστικού περιβάλλοντος Eclipse και LeJOS. Μπορέσαμε να το προγραμματίσουμε σε γλώσσα Java, παρακάμπτοντας το εργαστηριακό περιβάλλον προγραμματισμού αυτού του ρομπότ. Χρησιμοποιήσαμε γνώσεις όπως φυσική, διαβάσαμε παρτιτούρες έτσι ώστε να περάσουμε στο ρομπότ αυτό κάποια έννοια ήχου και μάλιστα μουσικής. Συνδυάσαμε τις μουσικές νότες με τις συχνότητες ήχου και τη διάρκεια και παίξαμε με τη διάρκεια αυτού του ήχου έτσι ώστε να αναπαράγουμε μια παρτιτούρα. Χρησιμοποίησαμε δηλαδή μαθητές που είχαν γνώσεις πάνω στη μουσική και μαθητές συνδυάσαμε τις γνώσεις τους πάνω στην φυσική, χρησιμοποιώντας συχνότητες ήχου, και έτσι το ρομπότ μας ήταν έτοιμο, προγραμματισμένο με τους αισθητήρες του να καταλαβαίνει εμπόδια, να ξεκινάει και φυσικά μέσα στην παράσταση να πάρει το ρόλο του ηθοποιού και να πει τα κάλαντα, να το κυνηγήσει η μάγισσα με τη σκούπα της και το ρομπότ να ανταποκριθεί και κάνοντας κινήσεις την αποφεύγει τελικά. Φυσικά όλα αυτά έχουν μαγνητοσκοπηθεί σε ένα βίντεο, το οποίο μπορείτε να το δείτε στο συγκεκριμένο κανάλι και να δείτε και τις αντιδράσεις του κοινού μόλις είδαν αυτό το ρομπότ να παίζει ως ηθοποιός. Βέβαια, μπορώ να πούμε ότι τα παιδιά είχαν πολύ λίγο χρόνο στο να φτιάξουν όλο αυτό το έργο, όμως βασίστηκαν στις προηγούμενες γνώσεις τους και με τα χαρακτηριστικά που έχουν οι νέοι, δηλαδή τον αυθορμητισμό, τον ενθουσιασμό, την νεανική φλόγα, την ταχύτητα δράσης, μπόρεσαν και έφτιαξαν μέσα σε ελάχιστο χρόνο, χωρίς πρόβες, όλη αυτή την παράσταση. Θεωρούμε ότι αυτό το έργο ανήκει στην κατηγορία STEM, γιατί ενέχει τόσο στοιχεία μηχανολογίας, φυσικής και προγραμματισμού, όσο και στοιχεία τέχνης, αυτής του θεάτρου και της λογοτεχνίας. Πιστεύουμε ότι οι μαθητές μετά από αυτό το έργο αποκόμισαν πολλές γνώσεις τεχνολογίας, απέκτησαν πολιτιστική συνείδηση και είναι έτοιμοι να αντιμετωπίσουν το ψηφιακό μελλοντικό μας κόσμο, όπως ακριβώς τον θέλουμε, μετά από ένα τέτοιο πρόγραμμα STEM. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Αυτό ήταν το πρώτο έργο STEM, είναι αποθηκευμένο στον Convo 36 στην πλατφόρμα STEAM.edu. Αν θέλετε κάποιες ερωτήσεις στη συνέχεια, αλλά μπορώ να προχωρήσω και στο επόμενο έργο. Ναι, μπορείτε να προχωρήσετε στο επόμενο έργο και να πω ότι όλες οι καλές πρακτικές, τόσο ελληνικές όσο και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, που απευθύνονται σε όλα τα είδη και τις ειδικότητες των εκπαιδευτικών και σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης σε ευρωπαϊκό επίπεδο, βρίσκονται στην πλατφόρμα. Και αν κάτι δεν βρίσκεται, εκεί μπορείτε εσείς οι ίδιοι οι εκπαιδευτικοί να εγγραφείτε και να σχεδιάσετε, προτείνετε και στη συνέχεια να αξιολογηθεί η πρακτική που πιστεύετε ότι αξίζει και είναι χρήσιμη στη βαθμίδα ή στην ειδικότητα που είστε. Κυρία Κονάκη, μπορείτε να συνεχίσετε. Ωραία. Στο δεύτερο έργο είναι ένα έργο το οποίο από την αρχή είχε σχεδιαστεί, δεν είχε σχεδιαστεί σαν έργο STEM, ήταν απλώς ένα έργο που προσπαθούσε βιωματικά να προσεγγίσει το μάθημα της αρχαίας ελληνικής τραγωδίας.
Δηλαδή, πραγματοποιήσαμε δραματοποίηση μικρών αποσπασμάτων έργων αρχαίου θεάτρου ζωντανά στο χώρο του Ρωμαϊκού Οδείου της Πάτρας. Ζωντανέψαμε δηλαδή τον Προμηθέα Δεσμότη, τη Μύδια του Ευρυπίδη, οι Τροάδες, μαθητές δηλαδή έπαιξαν σε ρόλους, σε μικρά κομμάτια, σε μικρά αποσπάσματα. Επίσης, εκείνη τη μέρα έγινε προσομοίωση της διαδικασίας της ψηφοφορίας, όπως ακριβώς γινόταν στα παλιά χρόνια, για τη βράβευση του νικητού των δραματικών αγώνων. Κατασκευάστηκαν και διακοσμήθηκαν μηχανήματα του αρχαίου θεάτρου, όπως ο απομηχανής Θεός και η Περίακτη. Εκεί μπήκαμε ο Όμιλος της Πληροφορικής και πήρε αυτή τη μηχανή, την κατασκευή, την κατασκευή που υλοποιούσε τον απομηχανής Θεό, και προσθέσαμε στοιχεία τεχνολογίας μέσω ενός kit που είχαμε, Arduino S4A. Εδώ βλέπετε, επίσης έχει γίνει και πάρα πολύ καλή δουλειά, γιατί όλα αυτά μαγνητοσκοπήθηκαν, όλα τα σκετσάκια, και κάτω οι μαθητές του ομίλου πληροφορικής υλοποίησαν τους υπότιτλους και έκαναν το μοντάζ. Εκκλησιάζουσε στο Αριστοφάνη, τα παιδιά έβαλαν από μόνα τους μια πινελιά σκηνοθεσίας, ακόμα και στα ρούχα τους και στις κινήσεις τους. Και φτάνουμε εδώ, εδώ είναι η ψηφοφορία που έγινε και φυσικά η στέψη του νικητή. Στη συνέχεια, εδώ βλέπετε την κατασκευή που έγινε και μπαίνει η πινελιά του STEAM, της μηχανολογίας. Είναι μια μικρογραφία, κατασκευαστική μικρογραφία της μηχανής που κατέβαζε τον απομηχανής Θεό στη σκηνή του θεάτρου. Στη μία μεριά υπήρχε ένας μηχανισμός περιστροφής που κατέβαζε τον Θεό. Είναι ο αρχαίος τρόπος, και στην δίπλα σειρά, στην άλλη πλευρά, είχαμε προσαρμόσει τον τεχνολογικό τρόπο, τον σημερινό τρόπο. Εάν υπήρχε ένα τέτοιο μηχάνημα, θα κινιόταν σε μικρογραφία με τη βοήθεια ενός Arduino, Leonardo Arduino, και μέσα με προγραμματισμένο με περιβάλλον Scratch. Τα παιδιά λοιπόν σε ένα θεωρητικά, κατεξοχήν θεωρητικό έργο, πρόσθεσαν την πινελιά τους, την επιστημονική πινελιά τους. Συμπερασματικά θα μπορούσαμε να αναφέρουμε ότι το παραπάνω έργο είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα ενός έργου που ενώ από την αρχή του φαίνεται καθαρά θεωρητικής κατεύθυνσης, με την πινελιά μας Deus Ex Machina μεταμορφώνεται σε έργο STEAM. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Εμείς ευχαριστούμε, κυρία Κουνάβη. Πολύ ενδιαφέροντα πράγματα.